Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε από την Ταορμίνα, το απόλυτο τουριστικό θέρετρο εδώ της Σικελίας. Ερχόμενοι από την Κατάνια, σταματήσαμε εδώ στην Ταορμίνα και αυτό το επεισόδιο θα έχει πολλά στοιχεία κινηματογράφου, διότι εδώ στην Ταορμίνα έχουν γυριστεί πάρα πολλές ταινίες του παγκόσμιου κινηματογράφου, με ταινία σταθμό του γαλλικού κινηματογράφου, το Απέραντο Γαλάζιο. Όμως θα επισκεφτούμε και τη Σαβόκα, το χωριό όπου πριν 50 χρόνια γυρίστηκε η ταινία «Ο Νονός». Καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε την Ταορμίνα και τη Σαβόκα. Σίγουρα με το άγαλμα που βλέπετε πίσω μου θα έχετε καταλάβει που βρισκόμαστε. Εγώ οφείλω όμως να σας πω. Είμαστε στη Σαβόκα, σε ένα χωριό που ιδρύθηκε στα μέσα του 12ου αιώνα. Όμως έγινε παγκοσμίως γνωστό, διότι εδώ πριν 50 χρόνια γυρίστηκαν οι σκηνές από την μεγαλύτερη παραγωγή που έχει γίνει, από την πιο διάσημη ταινία, τον Νονό. Την ταινία αυτή που κανείς δεν ήθελε να τη γυρίσει, αυτό είναι περίεργο. Ούτε η εταιρεία παραγωγής ήθελε τον Κόπολα, ούτε ο Κόπολα του άρεσε το βιβλίο, ούτε ο Μάρλον Μπράντο ήθελε να παίξει, ούτε ο Αλ Πατσίνο. Οι μαφιόζοι δεν θέλανε να γυριστεί αυτή η ταινία γιατί θα τους έκανε κακό. Όμως, εδώ σε αυτό το χωριό, και ακριβώς πίσω μας είναι το Μπαρ Βιτέλι, όπου ο Αλ Πατσίνο ζήτησε σε γάμο την κόρη του ιδιοκτήτη, την Απολλωνία, και εκεί ακριβώς πίσω από το άγαλμα είναι η εκκλησία που τελέστηκε ο γάμος. Εμείς θα περπατήσουμε εδώ αυτό το χωριό για να ζήσουμε λίγο από την άβρα εκείνων των γυρισμάτων που έγιναν πριν 50 χρόνια. «50 χρόνια από την πρώτη προβολή της τεράστιας ταινίας, του τεράστιου βιβλίου, της παγκόσμιας επιτυχίας του Νονού». Είμαστε στο Μπαρ Βιτέλι, εδώ που γυρίστηκαν πάρα πολλές σκηνές από την ταινία. Συγκεκριμένα σε αυτό το τραπέζι εκεί, ο Αλ Πατσίνο ζήτησε σε γάμο την Απολλωνία, εδώ την κόρη του ιδιοκτήτη, και παντρεύτηκαν πάνω στην κεντρική πλατεία που θα πάμε να σας την δείξουμε για αυτήν. Εδώ ακριβώς έγινε ο γάμος του Αλ Πατσίνο με την Απολλωνία. Και εμείς, σαν λάτρεις της ταινίας, περπατάμε στο ίδιο σοκάκι που περπάτησε και ο Αλ Πατσίνο. Η Σαβόκα ιδρύθηκε το πρώτο μισό του 12ου αιώνα και πρωτοαναφέρθηκε το 1415, όταν άνοικε ήδη στους αρχιεπισκόπους της Μεσίνης. Η οικονομία της βασίζεται κυρίως στην καλλιέργεια εσπεριδοειδών. Ο Φράνσις Φορντ Κόπολα όμως την έκανε παγκοσμίως γνωστή λόγω των γυρισμάτων της μεγαλύτερης ταινίας των εποχών, The Godfather, ο γνωστός σε όλους μας Νονός. Όσοι έρχονται από Κατάνια περνάνε την Πόρτα Κατάνια, που μπαίνεις μέσα στον κεντρικό δρόμο της Ταορμίνα, και εδώ
ξεκινάνε μαγαζιά, καφέ, σουβενίρ, τα πάντα. Είμαστε στην Piazza del Duomo. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία στην Ταορμίνα. Και είναι μια πλατεία φρούριο και εκκλησίας μαζί. Γιατί το λέω αυτό? Διότι πίσω που βλέπετε είναι η εκκλησία του Αγίου Νικολάου, όπου ήταν και φρούριο και εκκλησία. Και χτίστηκε τον 13ο αιώνα. Αυτό εδώ το συντριβάνι που βλέπετε, πάνω στην κορυφή του έχει και το έμβλημα της πόλης, τον Κένταβρο, ο οποίος κρατάει στο ένα χέρι τον κόσμο και στο άλλο χέρι το σκύπτρο της διοίκησης. Άρα ξεκάθαρα ήταν η πλατεία εδώ που είχε και μέρος της διοίκησης της και θρησκευτική έννοια. Εδώ αυτή την πύλη που θα περάσουμε τώρα είναι η πύλη του ρολογιού και να ξέρετε ότι σηματοδοτεί την είσοδο στη Μεσαιωνική πόλη. Δηλαδή μπαίνετε στην Κόρσο Ουμπέρτο και από εκεί ξεκινάνε τα μαγαζιά, τα εμπορικά καταστήματα, τα εστιατόριο. Για πάμε μαζί. Τι λέτε λοιπόν, θα σταματήσετε εσείς αυτή την πλατεία? Διότι δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει σταματήσει εδώ να φωτογραφηθεί με το απέραντο γαλάζιο πίσω, με αυτή την εκπληκτική θέα εκεί που βλέπετε, που εμείς δυστυχώς δεν έχουμε μαγιό για να βοτήξουμε στη θάλασσα, αλλά να είστε σίγουροι ότι έχει όλος αυτός ο κόσμος το μαγιουδάκι του και μετά θα πάρει το τελεφερίκ που με 3 ευρουδάκια θα τον κατεβάσει κάτω στις παραλίες. Αλλιώς αν είστε θαραλέοι κατεβαίνετε με τα ποδαράκια, δεν το συνιστώ. Και κατεβαίνεις λοιπόν κάτω στην παραλία και εκεί θα δείτε και την Ίσο Λαμπέλα. Το νησάκι αυτό το γραφικό που έχει τεράστια ιστορία και είναι πλέον τώρα σαν βοτανικός κήπος. Δίνεις 4 ευρώ και μπαίνεις μέσα. Εμείς θα πάρουμε κάποια πλάνα από ψηλά, διότι εκεί για να περάσεις έχει λίγο θαλασσίτσα. Εδώ λοιπόν απολαμβάνετε πάρα πολύ ωραίο καφέ, απολαμβάνετε την υπέροχη θέα και βγάζετε τις φωτογραφίες σας και συνεχίζετε στην Ουμπέρτο, αυτόν τον δρόμο το κεντρικό, για να ψωνίσετε όπως είπαμε, γιατί εδώ βρισκόμαστε στην μεσαιωνική πόλη της Ταορμίνα. Εδώ βρισκόμαστε μέσα στο Οντεόν που χτίστηκε από τους Ρωμαίους τον 20ο αιώνα π.Χ. Εδώ όμως υπάρχει μια πολύ ωραία και αστεία ιστορία. Πώς ανακαλύφθηκε όλο αυτό? Εδώ ήταν ένας σιδηρουργός και καλλιεργούσε τη γη του. Ακριβώς μπροστά είναι η Αγία Κατερίνη, η εκκλησία. Καλλιεργούσε λοιπόν εδώ τη γη του και ξαφνικά βλέπει ένα κόκκινο τούβλο. Σταματάει, ενημερώνει αυτούς που έπρεπε να ενημερώσει και έτσι ανακαλύφθηκε όλο αυτό το υπέροχο αρχαίο θέατρο που λέγεται Οντεόν.
να ταλαιπωρηθήκαμε λίγο και να υδρώσαμε τη φανέλα εδώ στην Ταορμίνα, αλλά αυτός ο χώρος μας αποζημίωσε όσο δεν πάει. Εδώ μπορεί να κουραστήκαμε γιατί είναι ανηφορικά για να φτάσεις. Έχει 10 ευρώ εισιτήριο, αλλά μπαίνουμε στο θέατρο Γκρέκο, το οποίο χτίστηκε τον 3ο αιώνα π.Χ. Τότε ήταν ο τύραννος των Σιρακουσών, ο Ιέρονας. Αυτό το θέατρο είναι το δεύτερο μεγαλύτερο θέατρο μετά από εκείνο των Σιρακουσών. Εδώ παλιά γινόντουσαν μονομαχίες, ξέρετε, μονομάχοι με τα άγρια ζώα. Και εκείνη την εποχή περιμετρικά το είχαν μεγαλώσει για να χωράει περισσότερο κόσμο. Τότε χώραγαν εδώ μέσα 10.000 κόσμος. Σήμερα 5.400. Ακριβώς όσοι χωράνε στο Ηρώδειο. Εγώ πιστεύω και θέλω να σας προτείνω ότι πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε εδώ. Παρόλο την κούραση, ειδικά αν έχει καλοκαίρι, έχει τόσο ζέστη. Αλλά κοιτάξτε. Και ακριβώς από αυτό το σημείο εκεί ψηλά θα βγάλετε την καλύτερη φωτογραφία με θέα όλη την Ταορμίνα. Φίλες και φίλοι, εδώ κλείνουμε το επεισόδιο από την Ταορμίνα και τη Σαβόκα. Κλείνουμε αυτό το μικρό κινηματογραφικό επεισόδιο που μας θύμισε πάρα πολλά σημεία από εκεί που γυρίστηκαν τεράστιες ταινίες που όλοι έχουμε αγαπήσει. Σίγουρα θα σας προτείνω να μην επισκεφτείτε τη Σκελία Αύγουστο. Έχει πάρα πολύ ζέστη, το βλέπετε και πάνω μου. Την ίδρωσα τη φανέλα για εσάς, γιατί πραγματικά έχετε αγαπήσει το κανάλι μας. Αν λοιπόν σας άρεσε και αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.